Γεια χαρά, Γιάννης Μιλιάτης από το bizman.gr και σήμερα θα μιλήσουμε για 5 tips για τις λιανικές πωλήσεις. Πριν το κάνουμε αυτό όμως, κάντε subscribe στο κανάλι μου για να έχετε και άλλα τέτοια βιντεάκια. Πέντε tips για τις λιανικές πωλήσεις λοιπόν. Για όσους δεν το ξέρετε, εγώ ξεκίνησα από τις λιανικές πωλήσεις σαν επιχείρηση όταν ήμασταν μικροί. Είχαμε ένα βίντεο κλαμπ και εκεί μέσα επί της ουσίας μεγάλωσα και το κρατούσα από 10 χρόνων. Ένα από τα πρώτα πράγματα που λοιπόν έμαθα εκεί πέρα που μου είχε πει ο πατέρας μου και το θυμάμαι ακόμα και σήμερα και ισχύει σαν tip. Το tip νούμερο 1 είναι όταν μπαίνει ο πελάτης μέσα στο μαγαζί, αφήνω ό,τι κάνω και ασχολούμαι με τον πελάτη. Και αυτό γιατί πολλές φορές μέσα στο μαγαζί, όταν μπαίνεις σε κάποιες επιχειρήσεις, βλέπεις τους ανθρώπους να ασχολούνται με τα πράγματα της επιχείρησης που πρέπει να τα κάνουν και να μην σου δίνουν σημασία. Και αυτό είναι ό,τι χειρότερο. Όταν μπαίνεις μέσα, θέλεις τουλάχιστον να ακούσεις μια ωραία καλημέρα από κάποιον και να αναγνωριστεί η παρουσία σου. Άρα λοιπόν, όταν μπαίνει ο πελάτης μέσα στο μαγαζί μας, αφήνουμε για 2-3 δευτερόλεπτα ό,τι κάνουμε και ασχολούμαστε με τον πελάτη να του πούμε μια καλησπέρα. Ειδικά αν καθόμαστε, θα πρέπει να σηκωθούμε. Εντάξει. Tip νούμερο 2. Δεν ρωτάμε αν μπορούμε να τον εξυπηρετήσουμε ή αν μπορούμε να τον βοηθήσουμε. Φυσικά και μπορούμε να τον βοηθήσουμε, γι' αυτό ήρθε εκεί πέρα. Εάν κάνουμε αυτή την ερώτηση όπως πολύ ερασιτεχνικά κάνουν οι περισσότεροι πολιτές, αμέσως προκαλείται η απάντηση αυτομάτως: δεν θέλω τίποτα, όχι, απλά κοιτάζω. Άρα λοιπόν μπαίνουμε στη διαδικασία και βγάζουμε από το λεξιλόγιο μας αυτή την ερώτηση. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω, πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω, τον αφήνουμε να μπει μέσα στο κατάστημα, να εστιάσει κάπου και ξεκινάμε να του μιλάμε κατευθείαν για το προϊόν ή αυτό που εστιάζει απέναντί του ή απλά του λέμε μια καλή καλημέρα. Νούμερο 3. Δεν ρωτάμε αυτόν που μπήκε απέναντί μας πώς μπορούμε να τον εξυπηρετήσουμε, τόσο σοβαρό που το έβαλα 2 φορές, δεν μπορούσα να αντέξω. Σταματήστε να το κάνετε αυτό το πράγμα, ειδικά σε επιχειρήσεις που έχουν μεγάλο χώρο και πολλούς πολιτές. Πηγαίνεις μέσα σε έναν διάδρομο και μέχρι να φτάσεις εκεί που θέλεις, πετάγονται μπροστά στους πολιτές και σε ρωτάνε πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω, πώς μπορώ να σας βοηθήσω. Μέχρι να φτάσεις εκεί που θέλεις να φτάσεις, έχεις πει 20 φορές, όχι, απλά κοιτάζω. Πάμε λοιπόν, σταματήστε να το κάνετε αυτό, να το λέτε αυτό το πράγμα, βγάλετε το λεξιλόγιο σας. Νούμερο 4, και λυπάμαι που το βάζω μέσα, αλλά θα έπρεπε γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν το κάνουν. Εξυπηρετούμε πρώτους εγγύους, αμαία και ανθρώπους σε μεγάλη ηλικία. Ακόμα και αν κάποιοι πελάτες παραπονηθούν που χάνουν τη σειρά τους από κάποιον άνθρωπο ο οποίος είναι, από κάποια γυναίκα που είναι έγκυος, από κάποιον άνθρωπο που είναι αμαία ή από κάποιον ο οποίος είναι μεγάλης ηλικίας, που ξέρουμε ότι κάποιοι από αυτούς μπορεί και να το εκμεταλλευτούν, okay, υπάρχουν και τέτοιοι άνθρωποι. Εσείς, σαν επιχείρηση και εσείς, σαν πολιτής, θα πρέπει οπωσδήποτε η πολιτική σας να είναι να εξυπηρετείτε πρώτα αυτούς τους ανθρώπους. Ας στεναχωρηθούν 2-3 άνθρωποι που θα χάσουν τη σειρά τους, προτιμώ να στεναχωρηθούν από αυτό παρά να σας πούν ότι δεν έχετε εταιρική και κοινωνική συνείδηση και να πούν ότι δεν εξυπηρετεί ταμεία και ανθρώπους οι οποίοι είναι μεγάλης ηλικίας και έγκυος. Άρα λοιπόν, πρώτα εξυπηρετούμε αυτούς. Tip νούμερο 5. Τι σκέφτομαι όταν μπαίνει ο πελάτης? Είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί αυτό που σκέφτομαι εμφανίζεται στο πρόσωπό μου, βγαίνει προς τα έξω. Εάν σκέφτομαι όταν μπαίνει ο πελάτης ότι είναι μια ενόχληση, ότι είναι κάποιος ο οποίος δεν μου αρέσει εκείνη τη στιγμή και ότι εκείνη τη στιγμή δεν θέλω να τον εξυπηρετήσω, μαντέψτε τι θα βγει από το πρόσωπό μου. Ακριβώς αυτό. Εάν λοιπόν βγαίνει αυτό από το πρόσωπό μου, πώς περιμένω ο πελάτης που μπήκε μέσα να με εμπιστευτεί και να αγοράσει? Προσπαθώ όταν μπαίνει ο πελάτης μέσα να σκέφτομαι ότι ήρθε κάποιος που θέλω να τον εξυπηρετήσω και αυτός θα με εξυπηρετήσει δίνοντας του τα χρήματά μου για να θρέψω την οικογένειά μου, αλλά πάνω απ' όλα θέλω να τον βοηθήσω να κάνει μια καλή απόφαση προς όφελός του. Φυσικά αυτό εξαιρεί αυτούς οι οποίοι το μαγαζί κλείνει στις 9 η ώρα και αυτοί έρχονται 9 παρα 5 και κάνουν 2 ώρες να τελειώσουν εκεί. Καλά κάνετε και σκέφτεστε έτσι όπως σκέφτεστε. Καλή συνέχεια, θα τα πούμε σε επόμενο βιντεάκι και κάντε subscribe στο κανάλι μας.